Καλησπέρα πατατάκια, είμαι η Πατάτα και σήμερα ανυπομονούσα να ξυπνήσω για να πάω στην καινούργια μου δουλειά. Τι λέτε, θα καταφέρω να κάνω όλες τις δουλειές σωστά ή μήπως θα τις κάνω λάθος? Και ναι, θα μας διώξουν. Αν θέλεις να μάθεις, κάνε ένα like και ένα subscribe. Και εμείς πάμε στο βίντεο. Τι ώρα είναι? Είναι 12 το μεσημέρι. Ποιος χτυπάει κουδούνι? Έχω καινούργια δουλειά, πρέπει να πάω. Δεν με νοιάζει, κάτσε να ανοίξω και το φούρνο. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε εδώ πέρα τα φωτάκια. Κανείς δεν είναι, κάτσε τα βγω έτσι για να μην μας ληστέψουν. Τέλεια. Ωραία, πάμε. Να βάλω και καμία μουσική. Ναι, γιατί όχι. Αλλαγή μουσικής. Τι είναι αυτό? Μπα. Το ξέρουμε. Όχι. Ας μην βάλουμε μουσική. Παιδιά, φτάσαμε στη νέα μας δουλειά. Έχουμε μπει μέσα και τώρα μας λέει να πατήσουμε εδώ, εδώ. Λεφτάκια. Και πρέπει να του δώσουμε ρέστα 6,50. Ωραία. Κάτσε, θα πάρω με αυτό. 6,50. Έχει και εδώ κάτω, οκ. Ναι, παιδιά, καταφέραμε το πρώτο μας. Τέλεια. Λοιπόν, επομένως. Ωραία, παιδιά, τα πάμε τέλεια. Ένα κλειδί. Φέτο. Λοιπόν, τι πρέπει να πληρώσω? 98. Τέλεια. Τι? Αφού σωστό ήτανε. Πάμε άλλη μία. Ναι. Αχα, τώρα το είδα από πού μας το λέει. Από εδώ κάτω. Πριν δεν μας το έλεγε. Εγώ το είδα, δεν μας το έλεγε. Τώρα κάτσε να πληρώσουμε. Λοιπόν, παιδιά, να δώσουμε τώρα ένα δεκάρικο, ένα 50 ευρώ. Τέλεια. Ωραία, να βάλουμε εδώ πέρα. Πόσα πράγματα έχει αυτός ο κύριος? Σίγουρα θα πάρουμε πολλά λεφτά πάντως. Ωραία, 55, ωραία. Βάζουμε εδώ πέρα. Βάζουμε αυτά εδώ. Και τέλεια. Έχουμε και ένα box. Τέλεια. Ναι, παιδιά. Σίγουρα δεν τα πάμε χάλια. Σίγουρα τα πάμε τέλεια. Ας συνεχίσουμε. Είμαστε στην μία γάτα. Ντροπή. Ντροπή μεγάλη. Και εγώ πώς θα την πιάσω? Ναι. Δεν έχω ιδέα τι πρέπει να κάνω. Σαν να μην υπάρχει θα κάνουμε. Παιδιά, δεν έχω ιδέα τι άλλο να κάνω. Ήταν πολύ δύσκολο. Σωστό. Τέλεια. Τέλεια. Ωραία, θα βάλω 5. Και ένα και ένα και ένα. Και 50 και 10. Όχι γάτα. Ωραία, βάζουμε. Κάτσε παραλίγο να βάλω τελεία αντί για το 0. Τελεία 0, το ίδιο δεν είναι? Απλά σε μικρή. Ωραία, να πάρουμε τα λεφτάκια. 10, 5, 6 και τα 75 θα βάλουμε 50 και 25. Είναι καλύτερα. Ωραία. Ας συνεχίσουμε εδώ πέρα λοιπόν και πάμε. Τέλεια, με κάρτα. 32,95. Ούψ, ξέχασα να βάλω το 95. Κατά λάθος, κυρία μου.
Ναι. 12 τελεία 48. Εδώ. Εγώ παρακολούθησα ότι πριν μου έλεγε άλλο αριθμό. Τέλος πάντων, το ίδιο είναι. 36.94. Τέλος. Όχι γατούλα. Εδώ. Φτάσαμε τα 46, να βάλουμε και το 50 και τέλεια. Το 50 λεπτό εννοούσα. Τέλος πάντων. 50 λεπτό το ίδιο είναι. Παιδιά, εδώ βλέπουμε ότι έχουμε μία ζωή, αλλά τα πάμε εξαιρετικά. Τι έγινε. Ωραία, συνεχίζουμε εδώ πέρα με το play. Τι γλυκούλικα. Μακάρι να γινόταν να τα περάσουμε, παιδιά, είναι πάρα πολύ γλυκούλικα τα σκυλάκια. 5, 1. Ωραία. Και το τρίλεπτο 1. Και 1, το ξέχασα. Ωραία, τα πάμε εξαιρετικά. Παίρνουμε εδώ πέρα τα λεφτά και βάζουμε δεκάρικο. Εδώ πέρα. Τέλεια. Εδώ και εδώ. Έχει τέλεια γραφικά. Το ομολογώ. Τέλεια, να βάλουμε και ένα κενάκι εδώ. Τέλεια. Εξελέντο. Ωραία. 50. Φτάσαμε τα 100. Βάζουμε 50. 20. 1. Αυτό. 93 ευρώ ακριβώς. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και αν φτάσουμε τα 40 subscribe, έχει part 2. Και εμείς τα λέμε πατατάκια.